Βρισκόμαστε στην εκκλησία του Θωρηκτού Αβέροφ, το μοναδικό πλοίο πολεμικό που είχαμε ποτέ με εκκλησία από κατασκευής. Οι Ιταλοί στα σχέδια αυτό το είχαν αποθήκη πυρομαχικών για τα αντιεροπορικά τα οποία ήταν στο κατάστρωμα από πάνω. Γι' αυτό υπάρχει και το ασανσέρ μεταφοράς πυρομαχικών από τις πυρηταποθήκες στο χώρο αυτό. Εμείς με το που το πήραμε το κάναμε εκκλησάκι αφιερωμένο στον Άγιο Νικόλαο. Εδώ είναι το ιερό του. Στο πλοίο υπηρετούσε πάντα ιερέας, αντιπλοίαρχος στο βαθμό, ο οποίος εκτελούσε τα καθήκοντα, τα θρησκευτικά όπως τα γνωρίζουμε, στις ναυμαχίες και στις επιχειρήσεις. Ο ιερέας ήταν δίπλα στο πλήρωμα, στους ναύτες, στους παξιωματικούς, αξιωματικούς, στα μηχανοστάσια, στα λεβιτοστάσια, στα πυροβόλα για να τους εμψυχώνει, και όταν το καράβι ηρεμούσε